Όταν η Εύα έφαγε το μήλο, τη ρωτάει ο Θεός. Ελλάδα μου η Εύα, γιατί ρογκάνισες το μήλο. Λέει αυτή, δεν φταίω εγώ. Θεούλη μου, ο κατηραμένος σου φταίει. Ρωτάει τον Αδάμ. Εσύ Αδάμ, γιατί το κουτούπωσες. Αυτός για να προστατεύσει την Εύα, όπως είχε πει κάποιος κύριος, γυρνάει και του λέει, και στη τη δικάζουμε. Λέγε εσύ ξέρεις τι μου έδωσε για καλό και κοίτα πως με κατάτησε. Και ο Θεός αποκρίθηκε. Εσύ Εύα θα γεννάς και θα πονάς. Εσύ Αδάμ, ο δρόμος σου θα είναι σπαρμένος με αγκάδια και θα γυρίζεις αιώνια γύρω γύρω από την Εύα όπως και η γένετο. Ο άντρας όπου και να πάει, ό,τι και να κάνει, θα ξαναγυρίσει ξανά την Εύα του στην οικογένειά του. Η γυναίκα άπαψη και πορτίσει δεν μαζεύεται με τίποτα. Γιατί ο άντρας αγαπάει, η γυναίκα ερωτεύεται. Μεγάλη διαφορά. Όταν η γυναίκα είναι ερωτευμένη μαζί σου και σε αναγνωρίζει και σε προσέχει και σε αγαπάει και σε γυμίζει και στα κάνει όλα. Μα σου κάνει και τα αεροπλανικά να στείλει στον παράδεισο. Εάν όμως δεν είναι ερωτευμένη μαζί σου και δεν σε γουστάει και θέλει να σε κάνει ξεπαρέουμα, αρχίζει. Πονάει το κεφάλι μου. Άσε με σήμερα μια άλλη φορά. Θα πάω μέσα να κοιμηθώ με το παιδί. Πεντάει και θυμάσαι τότε τι μου έκανε. 100 καλές κάνεις, την άσχημη θυμάται. Και έτσι Δημήτρη μου είναι να σε ζώνουν τα φίδια. Το δίδαγμα είναι ένα. Η αγάπη είναι μια, αλλά τα κέρατα δύο. Ρώτα εμένα που έχω χρηματίσει κερατά. Και τώρα μου σου μιλάω, τα κερατά μαζεύω. Άτου τα λέω. Αυγολέμονος. Έχεις πάει ποτέ ρε να ξομολογηθείς? Όχι ρε, γίνονται αυτά ρε. Εγώ ξομολογηθεί τον εαυτό μου. Ο αμετανόητος κύριος Αυγολέμονος. Είναι αρχοντικό παιχνίδι το υποδρόμι, είναι για αρχόντις το υποδρόμιο. Εκεί που τριγύρναγα λοιπόν με το μικρόφωνο και την κάμερα μέσα στον τότε υπόδρομο, ο οποίος παρεμπιπτόντως δεν έχει καμία σχέση με τον τωρινό υπόδρομο, έτσι. Ανοιχτός, τα άλογα περνούσαν ανάμεσα από τον κόσμο, όλοι ήταν έξω, παρακολουθούσαν τις υποδρομίες από πολύ κοντά, πραγματικά φοβεροί τύποι περισσότεροι. Ακούω μια φωνή από το βάθος, χαρακτηριστική, που να λέει «Κεφάλι και τέρμα, έλα, κεφάλι και τέρμα». Όπου λέω κάτι καλό έχουμε εδώ. Πλησιάζω και τότε βλέπω ένα πηγαδάκι που ήταν και ο Αυγολέμονος. Ο ελληνικός υπόδρομος μπορεί να τρέχουν 10 άλογα και μια γελάδα και να κερδίσει. Η γελάδα. Εδώ μόνο στην Ελλάδα. Τι έχετε πατήσετε, εδώ τι έχετε πατήσετε. Τι να πατήσω να πούμε, οι ανθρώποι να πούμε ό,τι θέλουν λένε. Να είχαμε να λέγαμε και να είχαμε να πούμε είναι αυτό. Εσείς επιμένετε ότι ο ελληνικός υπόδρομος είναι αρχοντικό παιχνίδι. Αμέ, αρχοντικό παιχνίδι. Δηλαδή τι εννοείτε? Καταρχήν αυτό το παιχνίδι γίνει για πρίγκιπες. Δεν έγινε να πούμε για λινάτσες. Μόλις ένα μωρό βλέπεις με τα καπέλα τους στην Αγγλία και στην Γαλλία, μόλις γίνεται η αψίδα του θριάμβου και τρελαίνες, ομορφιές. Τι να μας πει τώρα ο κύριος Αυγολέμονος. Γεννήθηκα στην Κοδόνη. Και ήρθα εδώ ενός χρόνου με φέρει η μάνα με τον πατέρα μου, δύο παλαιστές. Αυτή τη γειτονιά τη λάτρεψα και τη λατρεύω. Τώρα αν με πάρουν από εδώ με ξύνο παλτό, δεν φεύγω ποτέ. Ειδικά έχω γυρίσει όλα τα μη και τα πλάτη της γης με τα παπόρια, έχω κάνει όλες τις δουλειές. Αλλά η Αθήνα για μένα είναι η πιο ερωτική πόλη που έχω πάει. Την λατρεύω και την αγαπώ, γιατί είναι πάνω απ' όλα είναι πόρνη. Πρόσφυγα, ειδονική και μαγική. Και αν ξαναγεννιόμουν, πάλι στα σοκάκια απ' την ίση πόρνη θα ήθελα να σας τριανίσω. Και την ευχαριστώ για τις απολαύσεις, την ειδονή και τη μαγεία που μου πρόσφερε όλα αυτά τα χρόνια της άστρωτης και παραβατικής ζωής μου. Εδώ που καθόμαστε τώρα ήταν το καφενείο του Κιτσόνα. Απέναντι ήταν τα μηχανάκια του φίλου μου του Κατούνα. Εδώ στην Αρτεμισίου έχει κάνει σπίτι η Δήμητρα η Γαλάνη. Πιο πάνω την Ιωγακοπούλου. Δεξιά
Είναι της Κατερίνα Τσικόου. Καλό παιδί το Κατερινάκι. Θεός μπορεί να έμπλεξε στα παντόμουνα της συμποράς αυτή. Να είναι καλά εκεί που είναι και να μου πετάξει ένα γιατάκι, γιατί εγώ είμαι έτοιμος. Δεν με ενδιαφέρει. Τη Σαββάτο βράδυ, τη Κυριακή πρωί. 12 ώρες διαφορά είναι. Έτσι και έτσι, Κυριακή και δύο δεν γίνονται. Δευτέρα θα με επιτρέψουνε. Δεν με νοιάζει. Πέρασα ωραία ζωή μου και δεν το παρικομώ. Το ότι είμαστε εδώ και έχουμε πίσω μια παιδική χαρά δεν είναι τυχαίο. Γιατί πρόκειται για ένα μεγάλο παιδί. Όταν λοιπόν τον άκουσα πρώτη φορά στο ραδιόφωνο, δεν ήταν στην εκπομπή που έκανα εγώ, τον άκουσα στο Γεωργίου συγκεκριμένα, μου έκανε φοβερή εντύπωση ο λόγος του. Μου έκανε φοβερή εντύπωση η καθαρότητα της σκέψης του. Πέρασε λοιπόν ο καιρός και άρχισα να κάνω νύχτα, τότε στον Real. Ένα από τα πρώτα τηλεφωνήματα που δέχτηκα ήταν από τον Αυγολέμονο. Για να πω την αλήθεια, ένιωσα ένα δέος, τον ήξεραν όλοι. Μου έλεγαν, δεν έχεις δει στο YouTube ιστορίες που ανεβάζει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, το ένα τ' άλλο κτλ. Λέω, ρε παιδιά, δεν είχε τύχει. Οπότε είχα τη δυνατότητα έτσι με αυτόν τον τρόπο, έστω και ραδιοφωνικός, να μιλήσω μαζί του. Σιγά σιγά οι κουβέντες άρχισαν να γίνονται και πιο ουσιαστικές. Τη μάνα μου δεν την αγαπώ, τη λατρεύω. Τη λατρεύω τόσο πολύ που δεν νομίζω να με έκανε καμιά γυναίκα να μπορούσε να με κάνει κουμάτο. Γι' αυτό και δεν παντρεύτηκα. Άλλωστε έχω δικιά μου θεωρία για το γάμο. Ένας άντρας γιατί παντρεύεται? Να κάνει οικογένεια, να κάνει παιδιά. Έτσι δεν είναι? Γιατί μια γυναίκα δεν κάνει παιδιά, τι την κάνεις? Να ταΐζε την ποτή, όχι βέβαια. Το πρώτο παιδί να ξέρεις πάντα γίνεται στα μέλια, στα βούτυρα και στα σωρόπια. Το δεύτερο παιδί γίνεται πάντα στη σούρα. Έχεις πολλά δουλειά σου. Ένα μεσημέρι, κατάκοπος, κουρασμένο και μουλοποιημένο. Δεν πας ακούς το αφεντικό σου. Με κάνας στον δρόμο, τσαριβάρι του γρου για το τσαρδί. Με τον παίρνεις μέσα τι κάνει η γυναίκα? Καλό στο μωρό μου σου λέει, με τον παίρνεις. Χαραπ, θα σου δώσει ένα ρουφιχτό με τους γάτο φιλί στο στόμα. Ύστερα θα κάνεις, θα πας στο μπάνιο να πεις τα χεράκια σου, να κάνεις να ροκανίσεις. Τι λες? Ωραία γυναίκα, τι μαγείρεψες? Σου λέει παστουλάδα, άντρα μου. Άνα σε χαρώ, τι λες, βάλε να φάμε. Να πάρει την πρώτη κουταλιά, δίπλα ακριβώς το ψωμί σου έχει. Μια αρμαθιά λογαριασμούς, φώτα, νερά, κοινόχρηστα. Πας στο δεύτερο φάκελο, κοιτάξτε τι διάλογο αυτό, μεγάλο το βλέπω. Που να ανοίγεις και λέει ειδοποίηση από την μπάνκα. Αν τυχόν σε ένα μήνα δεν καθαρίσεις το πιάτο σου, το τσαρδί έχεις βγει στο σφυρί. Αμάν, τι είναι αυτό που έπαθα, τραβάς τα μαλλιά σου. Ύστερα από λίγο περνάει δίπλα σου, με το τενεκέ το λάδι, σου λέει ότι είναι άδειο, παρακάνει που πάνε να γεμίσει το μπουκάρι και σου λέει πότε τέλειωσε για αυτό παραμύθι. Και πριν προλάβεις να γράψεις άλλα 70 τενεκέ, σου δίνει τελευταία μαχαιριά με τη Δημούτσουνο και το αίμα τρέχει ατάπατο. Σου λέει, αγάπη μου, μην ξεχάσω, τελειώσανε τα πεπιλίνο του παιδιού και φρουτόκρεμες. Του άλλα πας στο σούπερ μάρκετ, πάρεις από δάπτα. Μετά σου λέει τράβο. Έγινε τώρα, πού να πας. Σου λέει, αγάπη μου, θα πας άλλο. Τι να της πεις, ότι χόρτασα με αυτά που μου έδειξες, με αυτά που μου πιες. Λες, έλα λίγο μέσα που σε θέλω. Βάλαμε το καραβάκι, το πίνεις, ανεβαίνει ρίπιτο. Λέει, έλα λίγο μέσα, της κάνεις το δεύτερο παιδί, την κουτουπώνεις. Και θα αρχίσουμε τα δράματα. Και σου λέει, αν της πεις και τίποτα, αν δεν ήσουν ικανός, κύριε, να μην παντρευόσουν. Εγώ καλά ήμουν στη μαμά μου. Μπρεις άκρη με γυναίκα ποτέ, ρε, είσαι με τα καλά σου. Της αγαπάω και τη λατρεύω, αλλά όχι για πολλά. Είναι τόσο αληθινός που πάρα πολλές φορές την αλήθεια του οι υπόλοιποι δεν μπορούν να τη σηκώσουν. Και μάλιστα υπήρξαν και περιπτώσεις που κάποιοι είχαν αντιδράσει για τις απόψεις του. Απόψεις όχι τίποτα ακραίο, κάθε άλλο. Τα αυτονόητα, λέει ο άνθρωπος. Απλώς επειδή πάρα πολλοί από εμάς έχουμε τσακωθεί με το αυτονόητο, δεν τη σηκώνουμε την αλήθεια του Αυγολέμονου.
Και είδα και ένα πράγμα στη ζωή μου και το έχω σακουλευτεί. Ότι η αγάπη δεν πουλιέται ούτε αγοράται. Διεκδικείται. Κάθε μέρα, κάθε ώρα και κάθε λεπτό. Και αυτό το διαπίστωσα μόλις έμαθα το κεφαλικό. Είμαι μια συμπολιτική εφημερίδα. Δίπλα μου ακριβώς έχουν φέρει έναν Χρήστο. Έναν γοραμπάτι σου. Με κάτι λεμαργίες, κάτι ρολόγια. Αυτά τα μπούλοβα, Πατρίν Φιλίππο Στάτε. Δίπλα μου ακριβώς, στην αεροτρεπά ήταν ένα γεροντάκι, το είχαν πέρα τα τρίκαλα, είχε πάθει εγκεφαλικό, αλλά και ήταν σε κόμμα. Βλέπω σε μια στιγμή με ένα αγόρι και ένα κοριτσάκι περιποιημένα, αυτά 25 χρονών. Τι κάνετε μπαμπά, που είσαι μπαμπά στο Χρήστο. Μου άφησαν κάποιο χιλιάριο κάτω από σιγάρι και του πάνε και δύο αποκλειστικές. Μία για το πρωί, μία για το βράδυ. Του λέω ρε Χρυσάρα, μπράβο, του λέω είσαι καλά παιδιά. Και μου λέει Κώστα, θα σου πω, μου λέει την αλήθεια. Είμαι, μου λέει, πολύ δυστυχισμένος. Λέω γιατί ρε, μου λέει τα βλέπεις, με έχουν βάλει σε ένα χρυσό κλουβί. Γιατί ποτέ δεν τα έχω παίξει, μου λέει, η ζωή μου ποτέ δεν τα έχω πάει σε ένα κινηματογράφο, σε ένα κουλοθέατρο, στο σχολείο τους ποτέ. Το μόνο κοίταγα τη δουλειά μου. Και τους έκανα λεφτά, πολλά λεφτά. Και αυτά τώρα μου λέει με πληρώνουν με το ίδιο νόμισμα. Δεν ξέρω σημασία, του λέω ότι θα γύρισα αλλού. Γυρίζω έτσι και βλέπω το Γέροντα. Είχε πάθει σε κόμμα. Μετά με 92 χρόνων έμαθα τον Γέροντα. Όπως καθόμουν και άκουγα ράδιο, βλέπω ένα 2 μέτρα, ένα νταμάρι. Σαν να ήταν τα ουπεντέλ. Ήταν ο γιος. Λέει τη γριά του, κάτω έχει 4 μέρες. Δεν είχε πει καθόλου. Άντε ρε μάνα, πάμε, τη λέει ο Γέρος, δεν πρόκειται να συνέλθει. Έτσι, το περιμένουμε. Και όπως λέει της γριά, σηκώνεται πάνω και τους κάνει ένα χαστούκι και του λέει άκου ρε. 62 χρόνια με τον Γέροντα του λέει, τώρα θα τον αφήσω ρε μάγκα. Και κάνει πράξη πέρα προσβολή. Και ξαναγυρίζει ξανά. Και κοινάει και του λέει του Γέροντα, μη φοβάσαι ψυχή μου, δεν πρόκειται να φύγω, εδώ είμαι. Και με πήραν τα ζουμιά. Είδα όλα τα λεπτά στο μεγαλείο και ο άνθρωπος με τα λεπτά είναι συγχυσμένος. Και είδα τον πάμπτωχο και είχε όλα τα λεπτά της γης. Μου είχε να πούμε την προσωποποίηση της αγάπης δίπλα του. Τι ωραίο πράγμα είναι. Γι' αυτό να ξέρεις, δεν πουλιώνται όλα και δεν αγοράζουν. Πήγα στο 64ο εδώ σχολείο, στη Μεγάλη Εξάτου. Η Ελενίτσα ήταν ο πρώτος μου και ο παντοτινός μου έρωτας. Παιδικός. Μας είχαν πάλι τότε να σχέση 25 Μαρτίου. Να πω εγώ, μάνα σου λέω δεν μπορώ τους Τούρκους να δουλεύω και να μ' αφήσεις τον Τουρκό κοπέλι τον αγάπη, τα δικά. Αυτή θα έλεγε, έκανε τη μάνα. Το γάλα που σου έδωσε, φοβότανε. Το χέρι είχε υδρώσει, τραβάω τα ελί και εγώ δεν φοβόμουν ποτέ. Έλα μου. Και αφού το λέει το πείμα, κατέβηκε γρήγορα. Και μου κατεβαίνουμε σε βάζετε, μου κάνει φιλιστό εδώ, στο μάγο. Λες και με χτύπησε ηλεκτρικό ρεύμα. Μεγαλώσαμε με αυτή πήγε. Γυμνάσιο, εγώ δεν πήγα ποτέ, με μ' άρεσαν τα γράμματα. Μου τους έχω ξαναπεί, αγράμματος μπορεί να είναι αμόρφωτος δεν είναι. 1987, το Ελενίτσα μου περνάτεξε τις τρέλες μου και μου πήγε ρημαγμένη και δυστυχισμένη κάπου στον Καναδά, να είναι καλά εκεί που είναι. Ήταν τότε 27-28 χρονών. Και στεναχωρέθηκα πάρα πολύ, αλλά για όλα φταίω εγώ. Αλλά την ευχαριστώ όμως που έρχεται κάθε βράδυ στα όνειρά μου και μου λέει Κώστα ξύμνα, θα αρχίσουμε το πρωί στο σχολείο. Αγαπάει τα πάθη του. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να τα έχεις βρει πάρα πολύ με τον εαυτό σου για να αγαπάς τα πάθη σου και τα λάθη σου ταυτοχρόνως. Παραδέχεται ότι η ζωή του είχε πάρα πολλά λάθη. Πάντα μου ρωτάνα, εγώ στα δυναμία μου έλεγα ένα τσιγάρα το Κωνσταντ Διαμάντος. Πάντα μας, έχω καπνίσει
όλο το Θεσσαλικό κάπου. Και έχω πιει σε κρασί και σε ουίσκι όλο τον Αλιάκμο και τα παραποτάμια. Δεν με νοιάζει. Γράψεις τώρα. Και ποιο η ζωή δεν έχει λάθη, εκτός κι αν είμαστε όλοι σε μια γυάλα. Ευτυχώς όμως υπάρχουν άνθρωποι σαν τον Αυγολέμονο που δεν είναι σε γυάλα. Γιατί όλο το υπόλοιπο είναι ένα χαμένο παιχνίδι για την ίδια τη ζωή. Όλα σήμερα τα πούμε. Όλα τα πούμε όλα σήμερα. Άντε μια τσιμπού. Εμείς εδώ στη γειτονιά ακόμα και τις κηδείες διασκεδάζαμε. Μια φορά έχει πεθάνει ένας με συναυλή. Τον έχουνε στο δωμάτιο, κλάμα, κακό. Εμείς οι άντρες καθόμασταν έξω να αυλή, κάτι κασόνια, κάτι τελάρα, κάτι καρόπαλο, καρέγλες. Οι γυναίκες σε ένα δωμάτιο όλες μαζί ψήναν καφέδες και μας πέρανε εμάς. Μου λέει μια στιγμή ο γέρος, μου λέει κοτσάρι, πιάσε δύο καφεδάκια μου, εμένα και τον Παρπαχαράλα μου. Το καλά, πάω μέσα, έλεγε μία στην άλλη. Θεέ μου σχόραμε, αυτή τον έφαγε, αυτή τον έφαγε, Θεέ μου σχόραμε. Μετά πήγαιναν όλοι μαζί, συγχύρα. Τι έπαθες, μωρικούλα μου, τι έπαθες, ο Χριστάκης μας. Πήγαινε η άλλη και της έλεγε, σάψε τίποτα μωρή, άμα τσιγαπίζει ένα οικοπεδάκι στη λούτσα. Έλεγε αυτή, αν δεν έπινε, θα πίνε κι άλλα. Αν δεν σιγαπίζει, θα άρχισε. Ο αφορεσμένος μάψε με δυο κορίτσα σαν την άλλη. Και θα κάνω μαύρο και φώναζε. Οι μαύροι, κοιτάτε, μην πάτε και στα ίδια, μην μας φέρετε εδώ κανένα ξεβράκωτο, μην τραβήξετε και σαν το τρώμε εμείς, ωραίες που γίνονται. Για να υπάρχει δίκαιο, όπως λέει ο Πλάτωνας στην πολιτεία του, πρέπει να υπάρχει και μέτρο. Ποιος από μας έχει μέτρο, κανένα. Όλοι κοιτάμε οι Έλληνες τα δύο ματσού, την τσαπού μας και την τσέπη μας. Μόλις τα έχουμε καλά μα τα δύο, δεν μας νοιάζει. Δεν μας νοιάζει μα για τον άλλον. Ακριβολογώ ή προβάλλω. Ακριβώς. Είμαι με μια παραμάνα στην Αθηνά. Ξέρεις είναι οι παραμάνες. Το καρότσι, πάνα σε γάρο. Και πουλάω πιάτα, μπρίκια, ποτήρια. Έρχεται μια δεκάρα. Δεκάρες του Τετάρτου. Τότε είχε ενωθεί η αστυνομία Απόλλων με χωροφυλακή. Παίρνανε τα πεσκέτια του. Έλα που τα έχω χάσει στο υποδρόμιο στον Παρπούτσα κανένα ημέρες του. Τι να του δώσω, αυτό έκανε σε φταί. Μου λέει, του λέω καλώς τώρα. Μου λέει, για τα ρουβανά, του λέω εσύ έλα, του λέω αύριο γιατί ξέρεις το τα χάσαμε, λέω μάτε δράμα. Μου λέει το άλλο, μου λέει φύγε από εδώ. Ρε καλέ μου ρε Χριστέ μου τίποτα, μέτρωμε. Του δίνει και εμένα χωρά, γεμίζει όλη η Αθηνά ποτήρια σπασμένα. Έρχονται μετά το γιους, με παίρνουνε. Το τσουράλο, με πάνε στη Λοβά Αλεξάνδρου, τη γενική αποτυπώματα, πράγματα. Το πρωί αυτό με πάνε, πριν από μένα είναι ένας πιτσιρίκος. Έχει κλέψει κάτι εικόνες. Αλλά φαίνεται ήταν ανιψιός, δεν ξέρω με ποιο παπά ήτανε. Ήταν 5 παπάδες μεγάλους, με κάτι ράβλους. Του λέει σε μια στιγμή πρόεδρος, και εισαγγελέας για πόσο γυναίκες. Μου λέει ο άλλος, δεν καθαρές με λέει είναι με γυναίκες. Κάτσε να δούμε. Του λέει γιατί έκλεψες εικόνες παιδί μου. Πετάγεται ένας παπάς, εγώ ξέρω ότι αυτοί δεν οργίζονται. Οργίζονται το λόγο τους, γιατί είναι παπάδες. Να λέει ήταν να κάνει, το παιδί ήταν φρίσκο λέει. Τι ήταν να κάνει το σπίτι του εκκλησία. Πετάγεται εισαγγελέα. Του λέει τον αέρα γιατί τον έκλεψε, ξέρεις είναι ο αέρας. Τον κόκκινο πανί που και στο Άγιο μου κάνει το σκοπότη, ούτε εγώ το καμπτό μου. Γρηγόρο. Αμάν λέω εγώ δεν τη βγάζει ο μικρός. Τρώει
6 μήνες φυλακή με 3 χρόνια αναστολή. Αμάλλο, εγώ θα τη βγάλω καθαρή. Δεν προλαβαίνω να μιλήσω, μου λέει 17 μήνες φυλακή. Τι λέω κι εγώ, κερακιαούρτενα, εγώ θα πληρώσω λέω τις κλεπτές του φλόρου και μου δίνει άλλα 2 χρόνια για ασύβια δικαστήριου. Και ήθελα να με παίρνουν και με πάνε πτέρυγα μουσικών. Στις παλιές φυλακές της Άμφισας. Στην Άμφισα. Τα λόγια του νομίζω ότι για πάρα πολλούς από εμάς θα ήταν μια πρόκληση για την δική μας την ζωή. Τι να τα κάνω τα παιδιά. Και επειδή για παιδιά θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη σε όλα τα παιδιά της Ελλάδος, αγόρια και κορίτσα, γιατί για όλα αυτό εγώ και η γενιά μου, για αυτά περνάνε τώρα. Στις μαλακίες δικές μας τα πληρώνουν σήμερα τα παιδιά και κάτω και τους κουνάνε το δάχτυλο. Ότι εμείς, τι έτσι είναι μπαγλαμά, τι έχεις κάνει για αυτά τα παιδιά. Το μόνο που τους έχουμε κάνει, τους έχουμε βουνουκίσει. Εμείς ξεκινήσει η γενιά μας παραμύθι, να κάνουμε καλύτερη την Ελλάδα. Αντί για καλύτερη νομίζω ότι καταστρέψαν. Και πήραμε το λαιμό μας για τα παιδιά μας. Θα έρθει μια μέρα των ημερών να μου το θυμηθείς. Που θα έρχονται πάνω από τους τάφους μας και θα χαίρουν και θα μου τζώνουν. Αυτό είναι σίγουρο. Και βλέπει κάτι ψωτοκουλτουριάριδες, κάτι πρίτανες και κάτι καθηγητές πανεπιστημίου. Να είχαμε να λέγαμε και να είχαμε να πούμε ότι φταίνε για όλα, λέει τα παιδιά. Τώρα εκπαιδεύουμε ηλιθίους, εκπαιδεύουμε ρομπότ, 5 χρονών να μάθει αγγλικά, 6 να έχει πάρει το lower, 7 το proficient, 8 να μάθει κινέζικα. 9 μάθει αγγλικά και γαλλικά. Μου λέει μου κουτσέ, avec μου άσε σουά. Και εκπαιδεύουμε ηλιθίους. Ξέρεις ποια είναι η διαφορά, έξυπνο με μαλάκα. Ο έξυπνος κάνει τη μαλακία και σταματάει. Ο μαλάκας συνεχίζει. Έτσι είμαστε εμείς. Τώρα που θα μας βάλουνε... Μια σκέψη ρε μάκα, ένα πράγμα θα σου πω. Εμείς, σαν απόκονοι των αρχαίων Ελλήνων, να παίρναμε στις αποσκευές μας τη γλώσσα του Όμηρα, τα κρογέλια του Αιγαίου, τους μεγάλους μας σοφούς. Αριστοτέλη, Πλάτωνα, Επίκουρο, Θουκυδίδη που είναι τώρα σύγχρονος. Από τα κύματα της πανέμορφης θάλασσας του Αιγαίου μας, στους αρχαίους μας ποιητές. Από Σαφό μέχρι Πίνδαρο, από Πίνδαρο μέχρι Σολομό και Κάλβο. Και μετά τους μεταγενέστερους, Ελίτη, Καβάπη, Σεφέ, Ρίτσο, Γκάτσο, Παπαδιαμάτη. Και να περπατάγαμε στα ίδια ιερά μονοπάτια, περπατάνε αιώνες τώρα οι προγονείς μας. Δεν θα είχαμε να αποποιηθούμε τίποτα και κανέναν. Για όλα φταίμε εμείς. Και αυτούς που ψηφίζουμε και μας κυβερνάνε. Δεν φταίει. Ούτε τα παιδιά μας φταίνε, εμείς τα έχουμε μάθει έτσι. Μια κομμενούλα έτσι μπάνικια, ζουμερή, καλακτερή. Που μ' αρέσουν εμένα οι γυναίκες, ποντρούλα. Μπαμπάτσικια. Μπαμπάτσικια, μπράβο, ξέρει ο Μήτρος. Μαγιά και δεν συμμαζεύεται. Λέω μια μέρα οικονομημένος. Πάμε, της λέω, θα σε ταΐσω ένα καράβι, ήταν ένα καλύτερο καράβι, μου λέει για σαν του μάγκα. Θα γίνω εγώ ένα καραπάκι ούζο, ένα λίγο καποδάκι, αυτή μου θα γίνει κάτι καραβίδες τέτοιες. Αυτά κοκαραβίδες. Δεν έχει πάρει για να σφυρίξει, είναι πατακιούτα και σπαγέτρο, ρογκάνα μάλλον, οι γοντροί. Τρώει, μου είπε το λογαριασμό 53.000, μάλλον μαχαιριά, τι να κάνω, πληρώνω. Μπαίνουμε μέσα στο ταξί να γυρίσουμε. Δεν μιλιόμουν με τίποτα, ήθελα να του κάνω το μάτι. Και μόνο όλα τα λεπτά. Πάμε στον δρόμο μου λέει, άκου να σου πω, εσύ μου λέει κανένα μάρπα να μου δώσει, το ταξίδι να πάει στα Μέγα. Λέω, μου λέει να
να μου μια κούτα, λέω να σου δώσω. Μου λέει να το πάω να την πάρω, λέω ανέβα. Έρχεται πάνω, βραδάκι, σούρμπο, η γριά έλειπε. Με το που έρχεται πολλά πράγματα αλλώνω την πόρτα. Λέω, άντε λέω ξεπραγώσου. Μου λέει, τι να τάρε μου λέει, μαγιά. Με πέρασε εμένα μου λέει σαν σαλανιάρες, μου λέει πικροπορείς. Άνοιξε την πόρτα μου λέει να μην γίνει εδώ της Κορέας. Αμάν λουζαράρι. Και πλήρα και θα τη φάω. Πάω μέσα και παίρνω ένα σάλι μαύρο της γριάς. Το φοράω. Βάζω το πρόσωπό μου να σαν τη μάγια τη φούρκα. Βγαίνω στο σαλόνι και κουνατίζω πάνω στο εικόνιμα της γριάς, το κατηλάκι. Κάθομαι και προσέχουμε δυνατά. Και λέω Θεέ μου, εσύ που είσαι φουσκωτός, φως αλήθειας, πότις έτει να μου κάτσει να την ξεβρακώσω, γιατί αν δεν κάτσει θα τη σκοτώσω όπως σκότωσα τις άλλες τρεις. Θα κάτσω, λέει. Από εκείνη την ημέρα βγότανε κάθε μέρα να την μερομετήσω. Μου λέει η γειτόνισσα, Κωστάκη, τι θέλει αυτή η κοντρή γίνεται κάθε μέρα εδώ. Τη λέω, ξέρει πάπια που είναι η λίμνη. Όταν δεις γυναίκα να κλαίει, φύγε μακριά. Και όταν δεις άντρα να ορκίζονται, σπάς του το κεφάλι. Γιατί πουτάνα κλαίει και όπου ορκίζεται. Και όταν λέω πούσεις, στην ψυχή έτσι, όχι στο σώμα, για το σώμα το καθόλου κάνω την κουστάρι. Άλλωστε, τα πάθη σεβαστά, τα πίσια πληρώνονται. Εγώ, σε όλη μου ζωή, έχω μάθει να είμαι επικούριος. Τι γράφω επίκουρος, τη μέρα χέρου. Το πήρανε οι Ιταλοί, οι Λατίνοι και το κάνανε carpe diem. Είναι ο ένας τον είναι άδραξε τη μέρα. Εγώ κοιτάω να δράξω τη μέρα μου, με κάνα καλή παρίτσα, καλή ώρα όπως τώρα. Με την παλίτσα μου, γιατί είμαι επανάτα. Αλλά εγώ όμως και Ολυμπιακούς και Παοξίδες και Αξίδες φίλους δεν έχω πρόβλημα. Και άμα πέσει και να κομμενίτσα την πλώρη μου, να αρμέξω και τη νύχτα για να γευτώ τους θυμούς από αυτό το θείο πλάσμα που λέγεται γυναίκα. Τη γυναίκα τη λατρεύω και σαν γυναίκα και σαν κόμινα και σαν κόρη και σαν γιαγιά. Μα πάνω απ' όλα σαν μάνα. Ευλογημένη να είσαι Θεά μου εσύ. Αυτοί που διαφωνούν μαζί του δεν αντέχουν την αλήθεια. Όλοι οι υπόλοιποι που τον αγαπάμε και τον θαυμάζουμε, ξέρει πάρα πολύ καλά ότι ανοίγει δρόμους στη δική μας σκέψη. Είσαι ο πιο φιλοσοφημένος άνθρωπος της περιοχής. Εγώ που το λέω. Του πλανήτη, Απλώς μεγάλωσες σε λάθος περιοχή. Αν ήσουν σε άλλη περιοχή, θα ήσουν φιλόσοφος σήμερα. Κάποτε βρέθηκα, για αυτό λέει φιλόσοφο, σε μια ομίλη. Εδώ έχουν ματευτεί στη γειτονιά. Α, τότε που έκανες το... Κάτι ναι, ψευτοκουλτουριάριδες, δίδε, που να αγοράσει σπίτια. Όχι καλλιτέχνες σαν τη Δήμητρα Γαλάνη, σαν την Νικολακοπούλου, σαν τον Ξένο, αυτά είναι σοβαροί καλλιτέχνες. Ήταν και κάτι δίδεν, καλλιτέχνες, αλλά περισσότερα βασιλαριά. Βρίσκομαι σε ένα πεζόδρομο, Σαλαμίνα. Σαν την ομίγυρη, καθόμουν εγώ, ένας αρχαίος Έλληνας, μια ταναμπού και ένα βασιλαριό από δάφτους. Γνωριζόταν με το καφενείο. Λέει σε μια στιγμή κρατώντας το χέρι, θα κάνω λέει τη γειτονιά Παρίσι. Θα διώξω από εδώ λέει Τσιγκάνους, Τούρκους, όλους φιλέ, λέει να κάνω τη γειτονιά λέει σαν το Σόντζελιζέ. Ήταν να πούμε άρχισε να γελάει. Κάνα. Ο οικοδόμος έχει πάρει ένα μπλοκ. Κάνει πολλαπλασιασμούς. Ο Στρέτς, Σωτήρης, απέναντι τα βλέπει αυτά. Πόσα λατάκια, πόσο τσιμέντο και πόσους τάμπλες θα καρπώσει. Ο αρχαίος Έλληνας Μηδίας βγάζει τη χλαμίδα του πόσα με τα κεραμικά και την πετάει. Μάπα του σε το κουλτουριάρι. Ελληναράκεψε το καλλιτέχνη. Εκείνη την ώρα, ως για μαγείας, λαμπύρισε τον αρχαίο νεκροταφείο της Ακρόπολης.
κατεβαίνανε. Τεκνά, γύφτη με τουμπελέκια, παπατζίδες, μαύροι, κόκκινοι, κίτρινοι, Τούρκοι, όλο το πανανθρώπινο ψηφιωτό της γης. Ο Εναρά δεν πρόλαβε να δει τίποτα, ο ψευτοκουλτουριάρης. Το μόνο που πρόλαβε να δει ήταν ένα ταξί. Σηκώνει το χέρι και λέει ταξί. Ταξί με πασκολονάκι να πιω μια πατήτα την κόκο. Τι θέλω να πω με αυτό. Ο φασισμός μάγκα μου θέλει διάβασμα και λακριτή από εμάς του μεγαλύτερου να μάθουν νεότεροι το τι κακό έχουν κάνει αυτά τα παλιανθρωποειδή στην κοινωνία. Και ο ρατσισμός θέλει επικοινωνία, σεβασμό και δεκτικότητα. Ανεξαρτήτου χρώματος, φύλου, φυλής, θρησκείας, σεξουαλικής ιδιαιτερότητας. Για να καταλάβουν όλοι αυτοί επιτέλους πως και αυτοί είναι άνθρωποι. Και αυτοί αγαπάνε, και αυτοί ερωτεύονται, και αυτοί πονάνε. Εκεί στην αυλή ήρθε μια χείρα. Είχε δύο κόρες, 12-13 χρονών. Μιλάμε για ένα θηρίο ανήμερο. Κάτι μάτια αράπικα, σαν ελιές τρούμπας. Ένα μαλλί, λέει και τρέχανε καταρράξεις μια γάρα με κάτω. Κάτι ποδάρια, σαν τρίγωνα πανοράμα. Και κάτι στήρια, σαν γιαρμάδες εδέσεις. Και κάτι καπουλοκάπουλα, Παναγιά μου, τριζάτα και αβράτα, λες και ήτανε πεμπόνια δράκης. Ακούω μια φορά που σκοτεινά πάνω να κάνω γάλα στις 5-5.30, έφερε ο γαλατάς το γάλα. Ακούω τη συγκομιδεία που του λέει αυτή το μάνα μου παίρνεις γάλα, λέει γιατί δεν έχω βρει ακόμα δουλειά, λέει γιατί δεν έχω λεπτά. Τι λέει ο γαλατάς, τι λες, λέει, Μαρίκα μου, να πεις εγώ τα ορφανά χωρίς γάλα. Παπα, δεν μην το ξαναπείς αυτό. Δεν σου επιτρέπω. Λέει ευχαριστώ κύριε Γαλατά. Ένα πρωινό βλέπω το μαναβάκι με την παραμάνα, μια τσαντιά, τότε είναι μια τσάντες τα διχτάκια. Του λέω ρε Μανιό που πας, γιατί με το αίμα μια μανιαμούνια. Να μου λέει μωρέ, κάτι πάμιες μπογιατίου μου λέει και κάτι το ματούλες μου λέει για τα ορφανά. Άμα λέω για τα ορφανά. Το κασαπάκι έκανε το μικρό, κάθε Σαββάτο με μια τσαντιάκια. Του λέω του Νικολάκη, που πάει ο Νικολάκη, του λέω, ήταν ο υπαλληλός. Μου λέει μουσομάτωα, μου λέει μια σκοταρίτσα, μου λέει και κάτι φρικάδι για τα ορφανά. Άμα λέω για τα ορφανά. Όποτε έβγαινε η χείρα, έδειξε όλο ο κεραμικός. Τους τρεις όλους μαζί. Όμορφα και ωραία, μπράβο. Μια ωραία πρωία, τι να το. Βλέπω ένα φορτηγό αυτά τα παλιά τα μάν. Και φορτώνα την πραμάτια της χείρας. Βγαίνουν οι γειτόνες, Μαρίκα μου, φεύγεις, δεν σ' αρέσει η γειτονιά μας. Λέει κορίτσα βρήκα και εγώ έναν άνθρωπο, λέει να κουκουλωθώ. Μπράβο, η ώρα είναι καλή, ξέρω εγώ. Λέει να σας το γνωρίσω. Θανάση μου, βλέπω έναν, 2 μέτρα. Είχε κάτι χέρια σαν φτιάρια και κάτι ποδάρια σαν λατάκια. Τα δε παππούτια, παππούρα για 60 νούμερο παππούτια, σαν τάφη μωρού παιδιού. Μπαίνει μέσα. Η ώρα η καλή και Θανάση, ξέρω εγώ. Καλό τον Αλέξη. Η ώρα η καλή. Άρχισε μετά το ράψι μου με καπλατοβελόν. Αρχίσανε. Τι μας παίρνεις και Θανάση μου τι μας παίρνει. Το καλύτερο κορίτσι της γειτονιάς. 3 χρόνια χείρα δεν σε έχει κάνει έτσι ένας παλιάνθρωπος. Να την προσέχεις και Θανάση μου σαν τα μάτια σου. Λέει αυτό τι λέτε ρε κορίτσα, λέει, και αυτό να και τις κόρες κορώνα στο κεφάλι μου. Αυτή εκεί το κεφάλι και κάνει πως κλαίει. Άκου κόνα μου, λέει, αλσικινήριες, Μη στεναχωριέσαι ψυχή μου, όλα θα πάνε καλά. Μπαίνει το κύριο, έβγε αρριβάρισε.
Πάω μετά εδώ στο καφενείο. Βλέπω μανάβι. Το καλατά, το καθένα ξεχωριστά. Δεν μιλάγανε καθόλου. Μπαίνω μέσα, λέω τώρα, λέω, αρχίζω να τριγάω εγώ. Μου λέει ο πατήρ, τι έγινε εγώ τάρι, λέω τι να γίνει, μου να πει ότι είναι έτσι. Δεν ξέρετε, τα μας λέω έπηγε χείρα. Έλα ρε, μου λέει ναι. Να σου και ο παπάς, ξενωρία, τους έπαιρνε αγατζηλί και κάθε Κυριακή κάνα μαγαρόνι, από το φιλόπτωχο. Και βρεις κουταλιές του για το Φιλιππίνες, ήταν ο παπάς, αλλά είναι ωραίο. Του κυνηγάει η ποπαδία, δεν πήρε ένα μισό κιλό και όλο να κατρούσε, πόσο πει 100 κατρούσε και όλο να κατρούσε στο χέρι, το ή παραπάνω. Δεν λέει ο παπάς, δεν τρέπεστε ρε αφορεσμένοι, λέει. Όλοι για μια γυναίκα λέει κάνετε έτσι ρε, δεν τρέπεστε ρε, του λέει. Λέω γαζάπης ρε παπά, κάτσε κάτω, μου λέει θα πεις ένα μισό κιλό. Όχι να κατρούσε, για τη μαλακή. Πίνει το κατρούσο και κάνει ο παπάς. Φέε μου σκόρα με αυτή η γύρα και νεκρούσαν να στενε. Κάκα όλοι γέλιο, μολόγα, ωραία, και μετά ξαναπήρε το δημόσιο γειτονιά, γίνανε όλοι φίλοι. Και ξαναπήρε ξανά το ρυθμό της γειτονιά. Αυτή η γύρα τι μας έκανε, τι μας έκανε. Να είναι καλά όπου να βρίσκεται. Και αυτή και τα ορφανά. Και έτσι έβγαλα τα ορφανά, πορεύονται και οικονομιώτες. Και τα ορφανά πορευτήκανε και η γύρα, αχικονομήθηκε. Τα ορφανά πορεύονται και οι χείρες κονομιώνται, κορόιδο εδώ μέσα. Το 2-4 παίξα προσίτο που τα λες εσύ. 4-2 δεν έπαιξα εγώ. Προηγουμένως. Άσε ρε πονηρέ, επειδή είσαι ένα μαλεπουδιάρα. Χτεσινός ρε, χτεσινός. Μαλεπουδιάρα και τα παίρνεις τα λεφτά. Θα ήθελα πολύ κάποια στιγμή να τον ξαναδώ τον Αυγολέμονο και να πιούμε ένα τσίπουρο. Πραγματικά θα ήθελα να ακούσω τις ιστορίες. Έχουν γίνει τόσα πράγματα. Τι έχει συμβεί από τότε μέχρι τώρα. Κατά εσύ που σας τύχει. Και να σου πω ρε μάκα και τελευταία πρώτη. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος με πάθη, αδυναμίες και λάθη. Τα πάθη μου τα λάτρεψα. Τις αδυναμίες μου δεν μπορούσα ποτέ να ξεφύγω, τις σεβάστηκα. Και από τα λάθη μου διδάχτηκα. Και έμαθα σε όλα αυτά τα χρόνια της άσωτης και παραβατικής ζωής μου ότι το να ανέβεις είναι πανεύκολο. Να κατέβεις είναι το δύσκολο. Γιατί ανεβαίνεις έρποντας και γλύφοντας και με τα κέρατά σου. Και ότι τα γαλόνια στα δίνει η κοινωνία, δεν τα παίρνει μόνος σου. Και ότι η αγάπη μάγκες μου δεν πουλιέται ούτε αγοράζεται. Παραδιεκδικείται κάθε μέρα, κάθε ώρα και κάθε στιγμή. Αντού τα λέω και σε ευχαριστώ πολύ.